Πέμι να δούμε την Πέμι Παπασημακοπούλου. Έλα Πέμι. Πού πας στο λεωφορείο σας? Καλημέρα. Είπαμε λοιπόν σήμερα να κάνουμε μία βόλτα, μία ιδιαίτερη, μία όμορφη βόλτα με ένα λεωφορείο της γραμμής στην Ηλιούπολη με διαφορετικούς επιβάτες. Μάλιστα. Και αυτό γιατί σας το λέω? Γιατί βρισκόμαστε στην κινητή βιβλιοθήκη του Δήμου Ηλιούπολης και όλες τις λεπτομέρειες θα μας τις πει και η κυρία Βασιλείου που είναι η πρόεδρος του Οργανισμού Αθλητισμού και Πολιτισμού του Δήμου Ηλιούπολης. Καλημέρα. Πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα? Η ιδέα ήταν του Δημάρχου. Ο Δήμος Ηλιούπολης είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος δήμος και επειδή οι πολίτες δεν μπορούν εύκολα να έρθουν στη βιβλιοθήκη μας που είναι στην κάτω Ηλιούπολη, του ήρθε λοιπόν η ιδέα ένα παλιό λεωφορείο που είχαμε στον γκαράζ να το αξιοποιήσει, να το κάνει βιβλιοθήκη και να το φέρει κοντά στον κόσμο. Η Αγία Μαρίνα που είμαστε τώρα είναι πολύ μακριά από τη βιβλιοθήκη ψηλά, και πολύ. έτσι ήρθαν εδώ, φέραμε τη βιβλιοθήκη, φέραμε τα βιβλία κοντά στον κόσμο. Δηλαδή δύο λεπτά τώρα και παρκάρει. Καταρχήν το αυτοκίνητο έχει βιβλία μέσα. Έχει βιβλία, Δημήτρη. Έχει πολλά βιβλία και η κυρία Παπαϊωάννου, βιβλιοθηκονόμος, θα μας πει πώς τους τίτλους. Το οποίο είναι κάπου παρκάρει σε ξεχωριστά σπίτια, σε ξεχωριστά σημεία κάθε φορά. Ή έχει ένα μόνιμο σημείο? Πού παρκάρει πάντα στο ίδιο σημείο ή μετακινείται το λεωφορείο και μπορεί ο αναγνώστης και ο δημότης του Δήμου να έρθει να πάρει το βιβλίο το οποίο αναζητεί? Λοιπόν, η κινητή μας βιβλιοθήκη βγαίνει μόνο Τετάρτες 4 με 7. Και αυτό που σας είπε και η κυρία Βασιλείου εξυπηρετεί τις απομακρυσμένες περιοχές. Η κεντρική μας βιβλιοθήκη είναι στην κάτω Ηλιούπολη, οπότε καταλαβαίνετε ότι ένας δημότης που μένει στην Αγία Μαρίνα πρέπει να πάρει 2 λεωφορεία για να έρθει κάτω. Ένας άνθρωπος που δεν οδηγεί μιλάμε, έτσι. Ναι. Οπότε εδώ ερχόμαστε Τετάρτη. Και τους δανείζετε τους ανθρώπους. Και εναλλάξ, όπως το πάρει κανείς. Ναι, τα δανείζετε τα βιβλία. Μπορούν να μπει στην κινητή βιβλιοθήκη. Στην κινητή βιβλιοθήκη έχουμε 1.200 περίπου τίτλους βιβλίων. Στην κεντρική είναι εννοείται 22. Και πώς θα δανείζετε? Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη διαδικασία? Ναι, βέβαια. Έχουμε ηλεκτρονικά με το πρόγραμμα AVECT. Κάνουμε καρτούλα μέλους. Μας δείχνουν κάποια στοιχεία, ταυτότητα, μια επιβεβαίωση δηλαδή και τηλεφώνου. Πόσες μέρες μπορεί κάποιος? Μέλους, τους δίνουμε την καρτούλα μέλους. Πόσες μέρες μπορεί κάποιος να έχει τα βιβλία? 2 βιβλία. Και πόσο το Μέχρι 30 μέρες στην κινητή. 30. 30 μέρες. Μέχρι 2 βιβλία. Που βλέπετε και δίπλα. Μπορεί να πάρει τα βιβλία μέχρι 2 βιβλία και η κυρία Πελέτη είναι μέλος. Θα μας πει λοιπόν πώς εσείς μάθατε για την κινητή βιβλιοθήκη και πώς σας έχει εξυπηρετήσει η κυρία Πελέτη. Ωραία. Εγώ γράφτηκα πριν 2 χρόνια στη βιβλιοθήκη. Μένω 3 στενά πιο πάνω. Μου έκανε εντύπωση αρχικά το λεωφορείο απ' έξω. Είναι μια καλλιτεχνία. Και μετά ενημερώθηκα σχετικά. Μου είπανε και για την κεντρική βιβλιοθήκη, δεν το ήξερα η αλήθεια είναι, παρόλο που είμαι από μωρό στην Ηλιούπολη. Και ήρθα εδώ, μου αρέσει πάρα πολύ, διαθέτει πολύ λογοτεχνία που διαβάζω. Και γενικότερα με εξυπηρετεί το διάστημα, ότι μπορώ να κρατήσω τα βιβλία 1 μήνα, δηλαδή έχω χρόνο. Και είναι... Πόσο καιρό είστε μέλος? 2 χρόνια είμαι. Από το 12 νομίζω, όταν πρώτο ξεκίνησε κιόλας σχεδόν, το ανακάλυψα. Πέμι, να σε ρωτήσω κάτι, εκτός από το να πάρουν βιβλία. Ακριβώς πού μπορούν... Συγγνώμη Δέσποινα, δεν σε άκουσα. Πέμι, είναι έτσι διαμορφωμένος ο χώρος που μπορούν και να διαβάσουν εκεί ή μόνο μπορούν να πάνε να πάρουν τα Δεν βιβλία? φαντάζομαι να πρέπει. Υπάρχει ένας πολύ μικρός χώρος στο πίσω μέρος του λεωφορείου, διαμορφωμένος με 6 μαξιλαράκια. 1-2 άνθρωποι μπορούν να καθίσουν ή να ξεφυλίσουν ένα βιβλίο. Μπορεί να θέλουν κάτι να βρουν κανένα να δανειστούν το βιβλίο. Να αφήσουν τα στοιχεία τους μέχρι Πού να είναι ρε παιδιά η βιβλιοθήκη στην μέλους. Ηλιούπολη κάτω? Σε ποιο σημείο είναι η κεντρική βιβλιοθήκη στην Ηλιούπολη? Νικομάχου 18 είμαστε. Έχουμε μετακομίσει εδώ και 1 χρόνο. Πού είναι η Νικομάχου? Πείτε ένα στοιχείο. Οι δημότες δεν ξέρουν. Εγώ εκεί τριγύρισα. Είναι το κτίριο τότε, είναι κάτω Ηλιούπολη, είναι πάνω από τη Βουλιαγμένης. Είναι ανάμεσα στους 2 σταθμούς του μετρό. Θαύμα. Ωραία. Μέχρι πότε θα διαρκέσει αυτή η δράση? Θα προσπαθήσω. Την κλείνουμε το καλοκαίρι την κινητή βιβλιοθήκη. Λειτουργεί όλο το χρόνο μέχρι τέλος Μαΐου. Πολύ ωραία πρωτοβουλία πάντως, έτσι. Μετά ξεκινάμε παιδικές δράσεις το καλοκαίρι. Για δείξε μας απ' έξω στο λεωφορείο. Θα προσπαθήσουμε σιγά σιγά με τη βοήθεια του Μανώλη του Δημελά. Γιατί είναι και στενός ο χώρος. Λοιπόν, είναι διαμορφωμένο και σχεδιασμένο το λεωφορείο εδώ της κινητής βιβλιοθήκης του Δήμου. Δώστε μας λοιπόν τη δυνατότητα εδώ να μετακινηθεί ο περατέρ μας και να δείξει λοιπόν εδώ
Βέβαια το αναγνωρίζουν οι δημότες. Βλέπετε λοιπόν τι όμορφα διαμορφωμένο είναι, τι όμορφα χρώματα και μεγάλα γράμματα για να είναι ευδιάκριτο. Μπράβο, μπράβο. Βλέπετε λοιπόν, έχουν βάλει στοιχεία του παζλ. Ο δήμαρχος είναι από τους καλούς δημάρχους. Μπράβο, αυτά φαντασία χρειάζεται. Πολύ ωραία. Είναι από τους καλούς δημάρχους του Λεκανοπεδίου ο δήμαρχος. Φαντασία και πρωτοβουλίες χρειάζονται. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, φαντασία και πρωτοβουλίες χρειάζονται. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν,